Γεια σας! Σήμερα είμαι με τον αδερφό μου και θα συζητήσουμε τι θα λέγαμε στις παρακάτω περιπτώσεις. Στην αρχή είχαμε μία διαφορετική ιδέα για το σημερινό βίντεο, αλλά το πρωί μία μαθήτριά μου που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, φεύγοντας από μία καφετέρια, μου έστειλε μήνυμα και με ρώτησε τι θα έλεγα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Τι θα έλεγα αν ήμουν στη θέση της και έφευγα από μία καφετέρια στα άτομα που με εξυπηρέτησαν. Έτσι, μαζί με τον Γιάννη, συγκεντρώσαμε κάποια σενάρια, κάποιες περιπτώσεις και σήμερα θα σας μιλήσουμε για το τι θα λέγαμε εμείς. Ναι. Αρχικά, Γιάννη, εσύ σε αυτή την περίπτωση, τι θα έλεγες? Δηλαδή, έχεις πάρει τον καφέ σου και είσαι έτοιμος να φύγεις από το μαγαζί. Εξαρτάται. Αν η υπάλληλοι ήταν στην ηλικία μου ή μικρότεροι, τότε θα έλεγα καλή συνέχεια παιδιά, θα τα ξαναπούμε. Αλλά αν ήταν μεγαλύτεροι από μένα, τότε μάλλον σας ευχαριστώ πολύ, καλή σας μέρα, καλή συνέχεια. Ναι. Ναι, νομίζω το πιο συνηθισμένο που ακούς είναι το καλή συνέχεια και αυτό που προσωπικά χρησιμοποιώ πιο συχνά σε μια τέτοια περίπτωση. Γιατί ταιριάζει με όλα τα περιβάλλοντα. Ναι, και το πρωί μπορείς να το πεις και το βράδυ, είναι το ίδιο, ναι. Και σε οποιονδήποτε άνθρωπο νομίζω. Είτε είναι μεγαλύτερό σου, είτε μικρότερό σου, είτε συνομήλικος. Σωστά, ναι. Είναι πολύ safe, ασφαλής επιλογή. Ναι, το χρησιμοποιείς σε όλες τις περιπτώσεις. Ναι. Το δεύτερο σενάριο που πολύ συχνά με ρωτάνε οι μαθητές είναι αν έχει γενέθλια ένας φίλος τους από την Ελλάδα ή μία φίλη τους από την Ελλάδα, τι μπορούν να ευχηθούν σε αυτή την περίπτωση. Είτε γιορτή επίσης, αν έχει την ονομαστική του γιορτή ή την ονομαστική της γιορτή. Τι θα έλεγες εσύ? Αν ο φίλος μου είχε την ονομαστική του γιορτή, τότε θα του έλεγα χρόνια πολλά, να χαίρεσαι το όνομά σου και ό,τι επιθυμείς. Αλλά αν ήταν τα γενέθλιά του, τότε θα έλεγα χρόνια πολλά, να τα εκατοστήσεις και ό,τι επιθυμείς. Ναι, νομίζω το χρόνια πολλά και το ό,τι επιθυμείς ταιριάζουν και στις δύο περιπτώσεις, και στη γιορτή και στα γενέθλια. Αλλά στα γενέθλια συνήθως ευχόμαστε σε κάποιον να ζήσει πολλά χρόνια. Ναι, να ζήσει μέχρι τα 100. Ναι. Ενώ στη γιορτή λέμε να χαίρεσαι το όνομά σου. Για αυτό το σενάριο που θα σε ρωτήσω τώρα, κανονικά θα έπρεπε να ρωτήσω την αδερφή μας, την Ιωάννα, γιατί είναι αυτή που συνέχεια αργεί και πάντα την περιμένουμε. Ναι, είναι αλήθεια. Έτσι έχεις κανονίσει με την παρέα σου να πάτε για καφέ ή για φαγητό κάπου έξω, αλλά θα αργήσεις. Τι θα τους έλεγες? Θα τους έστελνα ένα μήνυμα και θα τους έλεγα «Συγγνώμη παιδιά, θα αργήσω λίγο εγώ. Πείτε μου σε ποιο μαγαζί θα καθίσετε και θα έρθω να σας βρω». Ναι, συνήθως οπότε αυτό. θα αργήσω λίγο. Και επίσης μπορείτε να πείτε και το λόγο, νομίζω. Εγώ θα έλεγα και τον λόγο. Αν ο λόγος ήταν ότι, δεν ξέρω, άργησα να ξυπνήσω, για παράδειγμα. Ή περιμένω το λεωφορείο και δεν έχει έρθει. Περιμένω ακόμα. το λεωφορείο ακόμα. Θα έλεγα τον λόγο και μετά και εγώ νομίζω θα τους έλεγα μπορείτε να κάτσετε και εγώ έρχομαι. Ναι, πείτε μου πού θα κάτσετε. Πείτε μου πού είστε. Ναι. Φτάνεις λοιπόν αργοπορημένος στους φίλους σου, στην παρέα σου και ενώ έχεις μπροστά σου το μενού, δεν είχες χρόνο να αποφασίσεις τι θέλεις να πάρεις και έρχεται ο υπάλληλος για να πάρει παραγγελία και σε ρωτάει τι θα θέλατε. Ναι. Τι θα απαντούσες εσύ σε αυτή την περίπτωση? Μάλλον θα του έλεγα δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Μπορείτε να έρθετε σε 5 λεπτάκια. Ναι. Και εγώ νομίζω θα έλεγα δώστε μου 1 λεπτό γιατί δεν πρόλαβα να αποφασίσω ή δεν πρόλαβα
να Σκεφτώ να τι σκεφτώ τι θέλω. θέλω. Ναι. Ναι. Λοιπόν, το τελευταίο σενάριο είναι το εξής. Βρίσκεσαι, για παράδειγμα, σε ένα ελληνικό νησί το καλοκαίρι και θέλεις να πας στο φαρμακείο για να αγοράσεις, δεν ξέρω, ένα αντιλιακό ή ένα παυσίπονο, κάτι, τέλος πάντων. Και βλέπεις ότι έχει πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολλοί άνθρωποι περιμένουν. Τι θα έλεγες σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση θα πήγαινα σε κάποιον και θα ρωτούσα «Περιμένετε κι εσείς την ουρά?» Γιατί δεν θα ήθελα να πάρω τη θέση κάποιου άλλου. Αλλά αν βιαζόμουν, γιατί για παράδειγμα μία μέδουσα είχε τσιμπήσει το φίλο μου, τότε θα έλεγα «Συγγνώμη, μπορώ να περάσω μπροστά, επειδή είναι επίγον?» Ναι, νομίζω αν ήταν κάτι επίγον, όχι μόνο σε φαρμακείο, αλλά και π.χ. θέλεις να βγάλεις ένα εισιτήριο και υπάρχει μια μεγάλη ουρά και το καράβι... Το πλοίο φεύγει σε 5 λεπτά. Ναι, ή σωστό. το λεωφορείο σου φεύγει μέσα σε 5 λεπτά και δεν έχεις χρόνο να περιμένεις, τότε μπορείς να ρωτήσεις, θα μπορούσα να περάσω μπροστά γιατί φεύγει. Θα χάσω το πλοίο, ναι, θα χάσω το Ακριβώς. πλοίο μου, ναι. Κατά τη γνώμη μου, το να μαθαίνεις ολόκληρες προτάσεις βοηθάει πάρα πολύ στην επικοινωνία, γιατί σε πραγματικές καταστάσεις, ακόμα και αν ξέρεις τις μεμονωμένες λέξεις, είναι δύσκολο εκείνη τη στιγμή που βιάζεσαι και είσαι αγχωμένος να σκεφτείς ακριβώς πώς να τις βάλεις στη σειρά. Τι χρόνο να χρησιμοποιήσεις. Ναι, πώς να τις αλλάξεις. Είναι αιτιατική ή είναι ονομαστική? Ναι, αυτό είναι πάντα δύσκολο. Και το ίδιο έκανα εγώ και στα αγγλικά. Πριν έρθω στην Αγγλία, αν και ήξερα καλά αγγλικά, καταλάβαινα και διάβαζα πολύ καλά, δυσκολευόμουν όταν μιλούσα. Και γι' αυτό έμαθα κάποιες φράσεις, για παράδειγμα πότε περνάει το επόμενο τρένο, και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ στην επικοινωνία. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Ειδικά αν είσαι αρχάριος, νομίζω αυτό περισσότερο για τους αρχάριους, είναι πάρα πολύ χρήσιμο να έχεις κάποιες φράσεις ή κάποιες προτάσεις που τις γνωρίζεις αυτούσιες και τις χρησιμοποιείς αυτόματα, χωρίς να το σκέφτεσαι πάρα πολύ. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Και αν έχετε απορίες για το πώς να απαντήσετε σε άλλα τέτοια καθημερινά σενάρια, μπορείτε να τις γράψετε στα σχόλια. Επίσης, φέτος για 4η χρονιά οργανώνουμε ξανά τα εκπαιδευτικά ταξίδια στην Ελλάδα και θα είναι και ο αδερφός μου. Θα χαρώ πολύ να σας γνωρίσω από κοντά. Έτσι, αν θέλετε, μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή και να συμπληρώσετε τη φόρμα που βρίσκεται στο κουτί της περιγραφής. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια! Γεια σας!